οποίο υπάρχει σήμερα, αλλά δεν υπάρχει διάθεση συνεννόησης στο κανένα. Είμαστε ένας εδώ, ένας εκεί. Το θέμα είναι συνεννοήσεως μεταξύ ποιών, αφού οι ηγετικές ομάδες αυτών των κινήσεων και ομάδων και κομμάτων είναι γνωστό από ποιους αποτελούνται. Είναι άνθρωποι του καθεστώτος. Άρα εμείς δεν πρέπει να περιμένουμε τίποτα από αυτούς. Εγώ γι' αυτό είπα, όταν μίλησα στην αρχή για δεξιούς και είπα για τον κόσμο και όχι για ηγέτες και ηγετήσκους που δεν δέχονται τον όρο, γι' αυτό μίλησα για τον κόσμο. Ο κόσμος έχει πρόθεση να κάνει κάτι, αλλά πέφτει πάλι πάντα πάνω σε κόμματα και οργανώσεις οι οποίες στο τέλος τον προδίδουν. Από το 1994 και μετά, αν πάρουμε το τι έγινε στον χώρο τον εθνικιστικό, πατριωτικό, εθνικό χώρο, να το πούμε όλο μαζί, θα απογοητευτείτε. Ένα συνεχές ξεπούλημα. Ξεπούλημα στην κυριολεξία. Δηλαδή, αν κάποιος είναι, όσο συνειδητός είναι κάποιος, εάν ασχοληθεί με το θα απογοητευτεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Χαρακτήρι θα κάνει με αυτά που γινόντουσαν. Και γίνονται ακόμα. Για άλλα τους ψηφίζουν. Άλλα κάνουν και στο τέλος σε ξεπουλάνε και τελειώνει η ιστορία. Και περίμενε άλλα 10 χρόνια εσύ για να αλλάξεις τα πράγματα. Εσύ είναι ρητορικό, έτσι γενικά. Εσείς αναφέρατε για τους Έλληνες. Θέλουν να είναι Έλληνες και δεν τους νοιάζει τίποτα. Ναι. Ποια είναι η σχέση αυτών των Ελλήνων, δεν βάζω άλλο επίθετο, με αυτή την δεξιά, τη νέα δεξιά της Γαλλίας, της Ισπανίας. Υπάρχει καμία σχέση? Σχέση, σαφώς θα έχουν κάποια κοινά στοιχεία. Λιγότερα ή περισσότερα. Αυτό είναι και λίγο υποκειμενικό. Αυτούς τώρα, που νίκησαν τον φασισμό, που νίκησαν τον ναζισμό, εσείς το αναφέρατε, τον κομμουνισμό, αυτούς, τι σχέση έχουν αυτοί με τη νέα δεξιά της Γαλλίας, της Γερμανίας, της Ιταλίας, της Ρωσίας, της Ρουμανίας? Έχουν κάποια σχέση? Έχουν σχέση στο σημείο που αυτές οι νέες δεξιές, από το θησαυροφυλάκιο της ελληνικής πολιτικής και φιλοσοφικής σκέψης, δανείστηκαν κάποια στοιχεία. Αυτή είναι η σχέση τους. Και ποια είναι η δύναμη, δεύτερο ερώτημα, η δύναμη αυτής της δεξιάς αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, στη Γαλλία που αναφέρατε εσείς, που ξεκίνησε αυτό το πείραμα, ποια είναι αυτή τη στιγμή? Δηλαδή, τι δύναμη έχει όταν μια Γαλλία η οποία από τον ένα Εβραίο πρόεδρο της Δημοκρατίας θα πάει στον άλλο? Ή στην Αγγλία, διάβαζα προημερών, ο David Cameron είναι απόγονος του Μωυσή. Κατά τους Times, βάλετε Times στο Google. Times, David Cameron, απόγονος του Μωυσή. Λοιπόν, αυτή είναι η Ευρώπη τώρα. Ο Ντράγκη, ο νέος πρωθυπουργός ο νέος διευθυντής της Τραπέζης της Ευρώπης, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ο διάδοχος του Τρισέ, διάβαζα εχθρός ότι είναι και αυτός Εβραίος. Δηλαδή, ποια είναι η δύναμη τώρα, αυτά που λέμε, στην τωρινή Ευρώπη, που αγοράζει τώρα την Ελλάδα. Τώρα αγοράζεται η Ελλάδα. Έχουμε τώρα, αυτές τις στιγμές, προχθές το βράδυ, στη Βουλή πουλήθηκε η Ελλάδα. Όσον αφορά τους Εβραίους που λέμε, για να διευκρινιστεί και αυτό. Το αν ένας είναι Εβραίος ή όχι, στο φινάλε, μετράει το τι κάνει. Γιατί και στην Ελλάδα είχαμε τον Σιμίτη και είχαμε και τον Γεωργάκη. Και έχει από μια ρίζα. Έγινε και ο Παπαδήμος, που υποτίθεται δεν είναι Εβραίος. Τα ίδια δεν κάνει. Δεν κάνει και αυτό τα ίδια. Το θέμα είναι τελικά τι κάνουν. Μετά το Εβραίο ξέρουμε, εντάξει, το ρόλο των Εβραϊκών το ξέρουμε. Και το τι πρεσβεύει. Τώρα πήγε πέρα, τα άλλα δεν μετράνε. Η δύναμη ποια είναι στην Ευρώπη αυτή, στη δεξιά? Η δεξιά αυτή στην Ευρώπη, είπα ότι ήθελε πάντα να είναι ένα ρεύμα σκέψης που θα επηρεάζει τον κόσμο για να αλλάξει η ιδεολογία και μετά να περάσει στην πολιτική πράξη. Αυτό εν μέρει έγινε κατορθωτό, όχι μέσα κομμάτων, μέσα από το να ιδρύσουν κάποιο κόμμα, αλλά μέσα από τα διάφορα κόμματα που πήραν στοιχεία από τη νέα δεξιά και διαμορφώσαν ανάλογα την πολιτική τους. Παράδειγμα ήταν ο Λεπέν. Ο Λεπέν δεν είχε πολλά στοιχεία από την νέα δεξιά. Αλλά δεν μπορούσε να κάνει την υπέρβαση και να φύγει από την εντύπωση του κόμματος και να δεχτεί κάποια πράγματα που πρότεινε η νέα δεξιά. Και έτσι έφτασε τελικά να δικαιωθεί όμως αυτό το κίνημα της νέας δεξιάς, γιατί ο Λεπέν έφτασε να έχει τώρα την κόρη του, η οποία μέσα έχει μαύρους, κόκκινους, κίτρινους, πράγμα που δεν είχε ο πατέρας της, και έτσι το δικαίωμα στη διαφορά έγινε το δικαίωμα στην ισοπαίδωση.
Η Νέα Δεξιά όταν κατηγορούσε τον Λεπέν και του έλεγε πάρε θέση από τώρα σε αυτό το ζήτημα και μην είσαι ακρεφνός να βγάλουμε όλους έξω τους πάντες που δεν γινότανε, ήταν ρεαλιστική η πρότασή της. Δηλαδή η Γαλλία πήρε 5 εκατομμύρια πολιτογραφημένοι Γάλλοι. Πώς θα τους έδιναν εκείνη τη στιγμή? Πήρε με 10%, πήρε 16%, πήρε και 20%, αλλά εκεί έμεινε το πράγμα. Μετά ήρθε ο Σαρκοζή, πήρε τα στοιχεία από τον Λεπέν και βγήκε πρωθυπουργός. Βγήκε και πρόεδρος. Τώρα απογοητεύτηκαν από άλλες ιστορίες, θα τα ξαναρθούν πάλι στα ίδια. Το θέμα είναι βασικό. Ή παίρνουμε την ιδεολογική εξουσία, ή θα μείνουμε στα ίδια. Εδώ, και την Ελλάδα να πούμε. Τα πανεπιστήμια τα έχει αριστερά. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για αριστερά. Εκδοτικούς οίκους τα πάντα τα έχει αριστερά. Θα κάνουμε εμείς πολιτικό κίνημα να περάσει από πού? Να κάνουμε ένα κομμάτι να το κάνουμε. Από πού θα περάσει? Θα μας βγάλουν, στην καλύτερη των περιπτώσεων, θα μας βγάλουν να πούν τη γνώμη μας στην τηλεόραση. Μόλις κλείσει η δικιά μας εικόνα, θα βγάλουν 10 δικούς τους, οι οποίοι επί 10 μέρες θα μας κάνουν σκόνη. Άρα, εδώ είναι το πρόβλημα. Δεν ωφελεί κανένα κόμμα. Αν το κόμμα αυτό δεν έχει πρόσβαση σε αυτά τα πράγματα. Τα πανεπιστήμια είναι η μεγαλύτερη κατάληψη που υπάρχει. Κατάληψη από αριστερούς. Κομματικές οργανώσεις, την τελευταία κομματική οργάνωση που έχουν, με 5 άτομα πρέπει να κάνουν συνέδριο μέσα. Μπορούμε εμείς να πάμε να κάνουμε μια ομιλία εκεί? Όχι. Αυτά είναι τα προβλήματα. Αυτά που παραβλέπουν κάποιοι και μιλάνε να κάνουμε κόμμα, θα κατέβουν, θα πάρουμε τόσο, που δεν γίνεται ποτέ. Δεν έγινε μέχρι στιγμής. Ο Βαγγέλης. Μπορώ να συμφωνήσω από το που λες. Θα το εκπληκτούμε λιγάκι. Είχα διαβάσει στο Βήμα το καλοκαίρι ένα άρθρο για τη γεωγραφία της πλατείας του Συντάγματος, για τους αγανακτισμένους. Το οποίο ανέφερε το εξής, ότι όλη πάνω πλατεία, αν προσέχατε τα συστήματά τους, λες και την έχει γεμίσει η Χρυσή Αυγή. Όλη την πάνω πλατεία μιλάμε. Δηλαδή έλεγαν, έξω λαθρομετανάστες, όχι στην παγκόσμια κυβέρνηση, όχι στην φιλελευθερισμό της νέας τάξης, όχι στην κάρτα του πολίτη. Και εγώ όταν το διάβαζα καθόμουν και σκεφτόμουν εμείς δηλαδή πού είμαστε. Και δεν υπάρχει δηλαδή καμιά προσωπικότητα σε χώρο μας να τους μαζέψει όλους αυτούς τους πράγματα. Δηλαδή θέλω να πω ότι οι ιδέες μας περνάνε στον κόσμο. Και είναι αυτή τη στιγμή στην πλειοψηφία. Όσες δημοσκοπήσεις και να δείτε, και τώρα πρόσφατα στον ΠΙΘΕ 100 που είχα μια δημοσκόπηση, την οποία σχολίαζαν καθηγητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου από την εξωτερική αριστερά, από τον Ανταρσία συγκεκριμένα ήταν ένας, οι οποίοι τρελάθηκαν. Έλεγε παραδείγματος χάρη για το 75% για την εγκληματικότητα αυτή είναι λαθρομετανάστες. Ότι το 75% εμπιστεύουν την Ορθοδοξία. Δηλαδή πράγματα τα οποία οι καθηγητές που τα σχολίαζαν αυτά δεν πίστευαν στα μάτια τους. Είναι σαν να λέγανε εμείς έχουμε πιάσει τα πανεπιστήμια, έχουμε πιάσει τις τηλεοράσεις, έχουμε πιάσει τον τύπο, έχουμε πιάσει τους εκδοτικούς οίκους και παρόλα αυτά δεν καταφέραμε να κάνουμε πλήση κεφάλου στον κόσμο. Τι γίνεται εδώ πέρα δηλαδή? Δηλαδή κόσμο έχουμε, απλά δεν μπορούμε να το μαζέψουμε αυτόν τον κόσμο. Δεν το θέλουμε. Δεν υπάρχει οργάνωση, δεν υπάρχει οργάνωση και ένας που πήγε να το κάνει αυτό, φαίνεται εξ αρχής και άλλα στο μυαλό του. Ναι, τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Θα σας απαντήσω όπως απαντάει το ΚΚΕ σε αυτά τα πράγματα. Το οποίο σε έχω ακούσει πολλές φορές που το κατηγορίες. Το ΚΚΕ τι λέει? Το ΚΚΕ τι λέει? Εντάξει, μαζεύτηκαν, έλεγε οι αγανακτισμένοι στο Σύνταγμα, μπροστά στη Βουλή, επί πόσες μέρες, ένα μήνα κτλ. Και φωνάζανε. Έλεγε το ΚΚΕ πριν ακόμα τελειώσει αυτό το φαινόμενο. Ή πριν καταπνιγεί, να το πούμε έτσι. Έλεγε, παιδιά, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Γιατί πράγματα που δεν είναι οργανωμένα και δεν θέλουν να αποκτήσουν μια αλφα οργάνωση, είναι καταδικασμένα κάποια στιγμή να διαλυθούν. Και όντως έγινε. Τώρα, σε αυτό που είπες ότι στην πάνω πλατεία που πήραν ελληνικές σημαίες κτλ. Είναι αλήθεια. Το θέμα είναι ότι εκεί, σε όλες αυτές τις ελληνικές σημαίες, υπάρχουν διαφορετικές τάσεις. Μην νομίζω ότι είναι οι ίδιοι όλοι. Δηλαδή, μπορεί να είναι και αυτοί που είπες, μπορεί να είναι και άλλοι, μπορεί να είναι και άλλοι και ανέντατοι και. Τώρα, θα μου πεις πώς μπορεί να τους βάλεις όλους αυτούς να συζητήσουν? Ξέρεις τι γίνεται στον χώρο? Να το πω εδώ. Όλοι εναντίον όλων. Εγώ αυτό έχω δει. Συγκυρολεξία. Όλοι εναντίον όλων. Πώς θα γίνει αυτό? Άρα, εδώ προέχει η ιδεολογική. Τον 14 θα βάζουμε τους Ορθόδοξους. Καλά, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο είναι και διαφορετικό. Εγώ για μένα το πρώτιστο είναι η εθνική συνείδηση. Αν εσύ θες να πιστεύεις, εσύ
ο Α, ο Β, θέλει να πιστεύει στο φεγγάρι, θέλει να πιστεύει στον πλανήτη τάδε, και δεν λέμε για ουφολόγους κτλ. Παράδειγμα κάνω, εμένα εγώ το βάζω σε δεύτερη μοίρα. Με ενδιαφέρει. Θα αγωνιστείς για το έθνος. Θα αγωνιστείς για την Ελλάδα. Αρχίζουμε με αυτό και μετά μπορούμε να φτάσουμε και στο σημείο να συζητήσουμε και γι' αυτό. Και επειδή θυμάμαι και μια συζήτηση που κάναμε με το παιδί εκεί, για αυτό το ζήτημα το σκεφτικό, έχουμε ένα κλασικό παράδειγμα. Έχουμε μουσουλμάνους στη Θράκη, οι οποίοι πολλοί αγωνίζονται, και το ξέρει και ο Γιάννης πολύ καλά, να δηλώσουν την ελληνικότητά τους. Έχουμε την αντίπερα όχθη κάποιους άλλους χριστιανούς που επιμένουν να μιλάνε και να τους συντάσσουν με την Τουρκία. Όχι ρε παιδιά. Δηλαδή αυτό είναι, δεν ξέρω, φτάνει τα όρια της προβοκάτσιας. Δηλαδή τους ρίχνουμε στην αγκαλιά της Τουρκίας επί τούτου. Δηλαδή ο μουσουλμάνος, ο Έλληνας που λέει εγώ είμαι Έλληνας ρε παιδιά, αλλά βοηθήστε με. Και ο άλλος που είναι χριστιανός, που έχει διάφορους που πάνε σε εκκλησίες και λένε ας έχουν και άλλοι λαθρομετανάστες, είναι φτωχοί, αν δεν τους κάνουν, ας τους φέρουμε εδώ, ποιο θα προτιμήσω. Το πρώτο για μένα είναι το έθνος. Και όταν λέμε έθνος, για να το εξηγήσουμε και αυτό, σημαίνει όμεμο. Έθνος σημαίνει όμεμο. Τα άλλα όλα έπαιρνε. Ο Παύλος, ο Πέτρος. Εγώ θα ρωτήσω το εξής. Πράγματι δέχομαι αυτά που λέτε για το εθνικιστικό χώρο, και πράγματι υπάρχουν εμπορίες μαθητικές, και πράγματι πολλές αποτυχίες, πολλές προσπάθειες που αποτυχούν λόγω και μόνο αυτών των αιτίων. Το θέμα όμως είναι, θεωρείτε ότι λόγω ακριβώς της ιδεολογικής ηγεμονίας της αριστεράς, ο εθνικιστικός χώρος και κάθε επόπειρα που γίνεται είναι καταγεγραμμένη στην αποτυχία. Δηλαδή που καταλαμβάνει την αποτυχία οποιασδήποτε προσπάθεια γίνεται στον εθνικιστικό χώρο. Γιατί εγώ θεωρώ ότι αν σκεφτούμε έτσι, στο τέλος θα δημιουργηθεί ένα κλίμα για το πάθεας και ένα κλίμα γραφείας. Ότι τα πάντα έχουν τελειώσει, παραδεχόμαστε τη μοίρα μας, ό,τι και αν κάνουμε θα αποτύχει και πλέον δηλαδή δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Γιατί εγώ θεωρώ ότι πλέον μόνο ο εθνικιστικός χώρος είναι καμία ελπίδα. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δηλαδή, αν αποφύγουμε τις ελπίδες μας στον οποιοδήποτε ευκαιριακό πατριώτη και τον οποιοδήποτε δηλώνει πατριώτη και συνεργάζεται με το ζήτημα, τότε τελειώσαμε. Εσείς θεωρείτε δηλαδή ότι οποιαδήποτε προσπάθεια να κάνουμε πλέον είναι αποτυχημένη, επειδή ακριβώς η ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς, όπως επαναλαμβάνω, όπως πολύ σωστά επισημάνατε, έχει καταλάβει όλα τα συνέπεια στην Ελλάδα. Αυτό θα με ρωτήσω. Συμφωνώ απόλυτα για αυτό που για την αριστερά, αλλά δεν είναι η αριστερά το πρόβλημα σε εμάς. Συμφωνώ με αυτό. Ναι. Η αριστερά ίσα ίσα μας δείχνει τι πρέπει να κάνουμε. Γιατί οργανωτικά αυτοί δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Αν το βλέπαν τουλάχιστον οι δικοί μας, και αυτό το έχω πει πολλές φορές. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι ενάντια στις οργανώσεις που γεννιούνται μετά από μια διάσπαση κτλ. Φτάνει αυτές να είναι παραγωγικές. Βλέπεις στην αριστερά ένα μικρό κομμάτι διασπάται, ταυτόχρονα και οι δύο αποκτούν εφημερίδα, τύπο, πρόσβαση από εδώ, εμφανίζονται, κάνουν δράση. Στο δικό μας τον χώρο τώρα ευτυχώς κάτι γίνεται τέτοιο. Και το λέω, είναι μια καλή διαπίστωση. Τώρα γίνεται κάτι τέτοιο. Παλιά δεν γινόταν, εξαφανιζόντουσαν. Και έλεγες που είναι ο τάδε, ιδιωτεύει. Οι άλλοι τι κάνουν, ιδιωτεύουν. Αυτό γινόταν. Τώρα ευτυχώς είναι λίγο διαφορετικά. Ευτυχώς δεν θέλω να κάνω παράδειγμα τώρα, αλλά υπάρχει αυτό. Ευτυχώς. Γιατί έχει αλλάξει λίγο και το κλίμα. Άρχισε περισσότερο ο κόσμος να ασχολείται με τα δικά μας θέματα, να βγαίνουν και 5 βιβλία παραπάνω, να ψάχνουμε και τα παλιά έντυπα